Άιντε Πανάγο. Όχι, όχι, το χάσα. Από... ρε, το χάσα ρε γάμο. Το χάσα. Όχι. Εντάξει είσαι. Όχι, το πέρασε από πάνω. Ρε εσύ έπρεπε στο λούκι εδώ να μπεις, όχι στο βράχο. Καλά τα λες. Το έσπρωξε και έφυγε από πάνω του. Αλλιώς πάνω θα πέφτει. Το έβλεπα. Δεν είναι, άμα το χάσει το... Ναι, άμα το χάσει το πάτημα τη γάμισε. Ναι. Βγαίνει ρε. Τι βγαίνει ρε μάλλον. Βγαίνει ρε. Λίγο να στροφοπατήσεις, λίγο. Τι έχει, πορτοκαλί, άντε. Δεν είναι δικό του, δεν είναι δικό του. Ήτανε το πορτοκαλί. Όχι ρε γαμότο. Μπέτα είναι. Πορτοκαλί, Μπέτα είναι ρε, αφού γράφει. Φύγε. Κώστα, θες να ξαναπάμε να το δοκιμάσουμε? Άιντε και σήμερα είναι η μέρα σου. Φταίει κατοστάρα η βενζίνη που έβαλες ρε Κώστα. Τι το ήθελες και το έβαλες κατοστάρα? Γαμώ την κατοστάρα μου, γαμώ δηλαδή. Όπα. Ας το πίσω να πάει, να πάρει φόρα. Εκεί καλά είσαι. Νικολάκη, καινούριος έγινες. Έκτο μάνα. Εσύ από εδώ Χρήστο, εδώ έξε. Μου γύρισες εσύ εκεί πέρα. Ναι, το είδα. Πάω και έτσι και μου κάνει έτσι. Και λέω σιγά να πάω πίσω, πάω από εδώ πέρα μία. Χρήστο με γκάζει. Εντάξει.
Δεν χωράμε, κάνε λίγο μπροστά. Θα πέφτω από εδώ. Κάνε λίγο μπροστά. Θανάση, τι θα γίνει? Σεξουαλικά προβλήματα. Και εμένα τώρα δεν έπαιρνε, δεν ακούει. Κατοστάρα το βάλε όμως. Άμα σηκώσει, Λες να φταίει αυτό? Ο πιο άνετος.